Καλημέρα. Τι κάνετε? Καλά. Τι κάνετε, καλημέρα. Χαιρόμαστε Εδώ πολύ. είμαστε. Ελάτε να μας εξηγήσετε. Λοιπόν, ο Φανίκος Ακελαράκης είναι, πείτε μου το στα ελληνικά. Είναι συντονιστής δράσεων προστασίας περιβάλλοντος. Συντονιστής δράσεων προστασίας περιβάλλοντος σε ένα Μεντίνα. Το Μεντίνα τι είναι? Είναι στα αγγλικά το Μεσογειακό Ινστιτούτο για τη Φύση και τον Άνθρωπο. Είμαστε μια περιβαλλοντική. Έχει έδρα την Αθήνα. Έχουμε έδρα την Αθήνα. Δραστηριοποιούμαστε από το 2003, τα τελευταία 20 χρόνια. Και δουλεύουμε σε δύο διαφορετικούς άξονες. Ένας αφορά τη γη, θα μιλήσουμε σήμερα για αυτόν. Θα μιλήσουμε για τον άλλον άξονα. Για τα ποτάμια. Για τα ποτάμια, ακριβώς για το νερό. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλά τεχνητά εμπόδια που βάζουμε στην φυσική ροή των ποταμιών. Ακριβώς. Ποια είναι αυτά για να τα καταλάβουμε? Ποια είναι αυτά? Ο περισσότερος κόσμος έχει στο μυαλό του, ας πούμε, μεγάλα φράγματα. Έχουμε μεγάλα φράγματα αντιπλημμυρικής προστασίας. Έχουμε μεγάλα φράγματα που είναι για την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας. Δεν μας απασχολούν όμως τα μεγάλα φράγματα. Στην Ευρώπη, σύμφωνα με τελευταία δεδομένα, έχουμε εντοπίσει περισσότερα από 1,2 εκατομμύρια φράγματα, κάτι που σημαίνει ότι περίπου ανά 1,5 χιλιόμετρο ποταμιού έχουμε ένα εμπόδιο. Στην πλειοψηφία τους όμως είναι μικρά φράγματα. Είναι είτε υδατροφράχτες, είναι θηροφράγματα που τα έχουμε για να παίρνουμε νερό και να κάνουμε εκτροπή, όπως είπατε και εσείς πριν. Για διάδρευση. Διάδρευση, ναι. Αλλά έχουμε και άλλου τύπου εμπόδια. Έχουμε αγωγούς. Πολλές φορές μπορεί να έχετε δει σε ποτάμια να έχουμε αγωγούς νερού που μπορεί να περάσει, ας πούμε, το νερό κάτω από μια ανθρώπινη κατασκευή. Έχουμε αυτό που λέμε ιρλανδικές διαβάσεις που πολλές φορές κατασκευάζουμε για να μπορεί να περνάει τροχοφόρο πάνω από ένα ποτάμι, σε μικρότερα ποτάμια. Πώς λέγονται? Ιρλανδικές διαβάσεις. Ήταν μια κατασκευή γύρω στο 1910-1920 κατά τη διάρκεια των Ιρλανδο-Αγγλικών πολέμων. Οι Ιρλανδοί είχαν εφεύρει. Και έχει μείνει το όνομα. Όμως αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα πρόγραμμα ευρωπαϊκό το οποίο απαιτεί την απελευθέρωση των ποταμών σε όλη την Ευρώπη. Όχι εντελώς, κάποια χιλιόμετρα. Κάποια χιλιόμετρα. Αρκετά, βέβαια. Αρκετά. Ναι. Μιλάμε Μέχρι πότε πρέπει να τα απελευθερώσουμε? Είναι στο πλαίσιο του νόμου για την αποκατάσταση της φύσης, ο οποίος τέθηκε σε ισχύ από τις 18 Αυγούστου 2024, πέρσι, μετά από συντονισμένες προσπάθειες πολλών ετών. Αποτελεί μέρος της Ευρωπαϊκής Στρατηγικής για τη Βιοποικιλότητα. Και βάσει αυτών έχουμε πει ότι πρέπει να προστατεύσουμε και να αποκαταστήσουμε τα οικοσυστήματά μας. Μέσα σε αυτά και τα ποτάμια. 25.000 χιλιόμετρα ποταμών. Σε όλη την Ευρώπη. Σε όλη την Ευρώπη. Ξεκινάν να αποκατίστανται με ορίζοντα το 2030, 2040 και το 2050. Κάθε κράτος μέλος πρέπει μέχρι το 2026 να φτιάξει ένα εθνικό σχέδιο για την αποκατάσταση των οικοσυστημάτων. Τώρα. Και να ξεκινήσουμε σιγά σιγά συντονισμένα βήματα για να απομακρύνουμε παροχημένα εμπόδια, παροπλισμένα εμπόδια. Δεν μιλάμε δηλαδή για κατασκευές οι οποίες ακόμα και σήμερα μπορεί να έχουν μια σημαντική. Μια χρήση, είτε αυτή μπορεί να είναι πάλι για να καλύψουμε ανθρώπινες ανάγκες, είτε παραδείγματος χάρη. Μιλάμε για αυτά που δεν χρησιμοποιούνται, που μπορεί να έχουν ψηλοκαταστραφεί. Ακριβώς. Αυτά είναι πάρα πολλά. Είναι πολλά. Να σας πω, υπάρχει περίπτωση, ας πούμε, να χρειαστούν απαλωτριώσεις? Κοιτάξτε, είναι ιδιαίτερο το καθεστώς. Στην Αμερική, παραδείγματος χάρη, πρόσφατα είχαμε κάποιους συναδέλφους που ήρθαν από τις ΗΠΑ για ένα συνέδριο που είχαμε κάνει για αυτόν τον σκοπό. Τι πρέπει να κάνουμε για να αποκαταστήσουμε την ελεύθερη ροή των ποταμών. Εκεί συνειδητοποίησαμε ότι πολλά από τα φράγματα και τα εμπόδια που έχουν είναι ιδιωτικά. Στη χώρα μας, η πλειοψηφία των εμποδίων και των φραγμάτων και των φραγμών γενικά που έχουμε, συνήθως πάντα έχουν ένα δημοτικό, δημόσιο χαρακτήρα. Μπορεί να ανήκουν στις κοινότητες, μπορεί να ανήκουν στους δήμους, μπορεί να είναι έργα της περιφέρειας. Ναι, δηλαδή δεν είναι μόνο αυθαιρεσίες που μπορεί κάποιος, ας πούμε, να έχει πάει σε ένα. Όταν λέμε ποτάμια, εννοούμε με νερό ή εννοούμε και ρέματα? Εννοούμε και ρέματα. Εννοούμε είτε μπορεί να είναι περιοδικής ροής, κυρίως στην υπηρετική Ελλάδα, μπορεί να είναι συνεχούς ροής. Έχουμε μεγάλα ποτάμια. Έχουμε παραδείγματα ποταμών που έχετε κάνει χαρτογράφηση να δείτε ποια έχουν ανάγκη? Ένα από τα πράγματα που μας λέει ο νόμος για την αποκατάσταση της φύσης είναι ότι κάθε κράτος μέλος πρέπει να μπει στη διαδικασία χαρτογράφησης των εμποδίων. Στην Ελλάδα δυστυχώς δεν έχουμε τέτοια δεδομένα. Χαρτογράφηση των εμποδίων. Κάθε φορά που ακούω στην Ελλάδα δυστυχώς λίγο νευριάζω. Μα κοίταξε, υπάρχει όμως εδώ βλέπουμε ότι απαιτούνται να γίνουν κάποιες ενέργειες. Ισχύει. Σε άλλες χώρες έχουμε αντίστοιχα δεδομένα. Ξέρουμε
Χαρτογράφηση των εμποδίων. Των εμποδίων. Για να μπορέσουμε να προτεραιοποιήσουμε αυτά που πρέπει να απομακρυνθούν. Μάλιστα. Οπότε, βλέποντας λίγο την ευρύτερη ευρωπαϊκή πραγματικότητα, από το 2023 εργαζόμαστε κι εμείς για να μπορέσουμε να φέρουμε αυτό το πλαίσιο της σκέψης και της μεθοδολογίας στην Ελλάδα. Να κινητοποιήσουμε τις αρχές και να δούμε ποια είναι τα καλά παραδείγματα που μπορούμε κι εμείς να αντιγράψουμε και να μπούμε σε αυτή την κατεύθυνση. Άρα, όσα από αυτά τα τεχνητά φράγματα έχουν όφελος στον άνθρωπο, δεν θα έχουν πρόβλημα. Αυτά σίγουρα όχι. Μιλάμε μόνο για τα τεχνητά εμπόδια τα οποία δεν χρησιμοποιούνται. Ακριβώς. Αλλά για να επιστρέψω και στην ερώτηση που μου κάνετε, ξέρουμε τελικά πόσα έχουμε. Πέρσι μπήκαμε σε μια διαδικασία και για πρώτη φορά πιάσαμε ένα ολόκληρο ποτάμι. Το Σαραντάπορο, ένα μαγευτικό οικοσύστημα στη Βόρεια Ελλάδα, στα Μαστροχώρια, που καταλήγει στον ποταμό ΑΟ κάτω από την Κόνιτσα. Ένα από τα πιο άγρια τοπία που έχετε στην Ελλάδα είναι ο Γράμμος, είναι ο Σμόλικας, είναι το Όρος Βόηο. Πραγματικά πανέμορφο. Και διανύσαμε περισσότερα από 420 χιλιόμετρα ροής. Ο κύριος ποταμός είναι 50 χιλιόμετρα. Αλλά όλα τα μικρότερα ποτάμια που καταλήγουν στο Σαραντάπορο αθίζουν 420 χιλιόμετρα. Περπατήσαμε για περισσότερες από 50 μέρες όλα αυτά τα μικρότερα ποτάμια και καταλήξαμε να συνειδητοποιήσουμε ότι έχουμε περισσότερα από 240 εμπόδια. Δηλαδή σε ένα από τα πιο άγρια, πιο όμορφα ποτάμια της Ελλάδας, τελικά έχουμε έναν αρκετά μεγάλο 240 που δεν είναι χρήσιμα. Κοιτάξτε, κάποια από αυτά είναι χρήσιμα. Αλλά αρκετά από αυτά έχουν ένα μη λειτουργικό πλέον ρόλο, είναι παροπλισμένα, κάποια από αυτά είναι σπασμένα, διακόπτουν όμως την οικολογική ροή. Γιατί αυτό είναι το σημαντικότερο πρόβλημα. Γιατί μας νοιάζει τελικά. Αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα. Που είναι τα εμπόδια στα ποτάμια. Τι κάνουνε? Πρώτον, δεν επιτρέπουν την ελεύθερη επικοινωνία και τη μεταφορά των νερών. Διακόπτουν την ελεύθερη επικοινωνία των οργανισμών. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι τα ψάρια. Δεν μπορεί, παραδείγματος χάρη, μια πέστροφα να έχει πρόσβαση στο βασικό της βιότοπο. Φτιάχνουμε ένα φράγμα, σπάει το ποτάμι. Τώρα που είπατε για ψάρια, το φαινόμενο του Βόλου με τα ψάρια ήταν ίσως τέτοιο πρόβλημα? Εκεί νομίζω ήταν λίγο διαφορετικό που άλλαξαν λίγο οι φυσικοχημικές παραμέτροι των υδάτων και είχαμε μια έλλειψη οξυγόνου. Άρα μας ενδιαφέρει η ελεύθερη ροή, αυτό καταλαβαίνω. Μας ενδιαφέρει και πρέπει να τη δούμε και να την εξετάσουμε μαζί, συνολικά και με την πολιτεία, με πανεπιστήμια και ερευνητικούς φορείς. Πάντως η Ευρώπη είχε και άλλους στόχους, να υπενθυμίσω το 1,5% για τη θερμοκρασία. Προφανώς, το οποίο δυστυχώς δεν το πιάσαμε. Γενικά, στο πλαίσιο του νόμου για την αποκατάσταση της φύσης, πέραν από τους ποταμούς, έχουμε και την αποκατάσταση των αγροτικών οικοσυστημάτων. Έχουμε την προστασία και την αποκατάσταση του αστικού πρασίνου. Έχουμε την προστασία των μελισσών και γενικότερα αυτό που λέμε όλων των επικονιαστών. Το 80% των τροφίμων οφείλει την παραγωγή του στους επικονιαστές. Όλα τα έντομα που πηγαίνουν και μεταφέρουν τη γύρι για να έχουμε τελικά τον τελικό καρπό, το τελικό φρούτο. Αυτό το στόχο να το πιάσουμε πρέπει. Όλα αυτά πρέπει να τα πιάσουμε. Και δουλεύουμε σε αυτή την κατεύθυνση. Εσείς δουλεύετε προς αυτήν την κατεύθυνση. Θέλω να πιστεύω ότι ελπίζω σαν πολίτης αλλά και σαν ερευνητής ότι θα τα καταφέρουμε. Τουλάχιστον πρέπει να προσπαθήσουμε και μακάρι να τους πιάσουμε, γιατί πλέον είναι πολλά τα καμπανάκια. Με την χαρτογράφηση που μας είπατε. Ναι, αυτό που ξεκίνησε και επίσης αυτά τα εμπόδια είναι και ένας λόγος πλημμυρών. Αυτά τα εμπόδια μπορούν να γίνουν και λόγος πλημμυρών. Ξέρετε, σε πανευρωπαϊκό πάλι επίπεδο, λιγότερο από το 38% των εμποδίων έχει κατασκευαστεί για αντιπλημμυρική προστασία. Είναι όλες οι υπόλοιπες κατηγορίες που λέγαμε. Συνήθως δεν εξετάζουμε τα έργα που έχουν αντιπλημμυρικά χαρακτηριστικά, γιατί είναι κρίσιμα για τις υποδομές, για τις ανθρώπινες ζωές και προφανώς για τις περιουσίες των ανθρώπων. Πάλι αυτά δεν είναι αυτά που προτεραιοποιούνται. Είναι άλλου είδους φράγματα και εμπόδια που μπορούμε να εξετάσουμε. Τα πάμε παροχημένα κτλ. Θέλει λεφτά αυτό, δεν θέλει? Θέλει λεφτά και γι' αυτό η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει δημιουργήσει πλέον τα εργαλεία και τους τρόπους και θα υπάρξουν σε ευρωπαϊκό πλαίσιο χρήματα που θα πάνε προς αυτή την κατεύθυνση, τόσο και για την αποκατάσταση των ποταμών, όσο και για τις υπόλοιπες παραμέτρου που θα μπουν σε ορίζοντα ενεργής αποκατάστασης στις επόμενες δεκαετίες. Ελπίζουμε να υπάρξουν χρήματα. Βλέπουμε δυστυχώς ότι κάθε φορά που εξετάζουμε το φυσικό περιβάλλον όλο είναι και πιο υποχρηματοδοτούμενο και δυστυχώς τα τελευταία χρόνια αυτό γίνεται ακόμα και εντονότερο. Οπότε ελπίζουμε τόσο η ελληνική πολιτεία όσο και το ευρύτερο ευρωπαϊκό πλαίσιο να υποστηρίξουν τέτοιου είδους ενέργειες. Μα το στόχο που έθεσε. Πώς θα γίνει? Έχω βάλει το στόχο, δεν γίνεται αλλιώς. Καλά, εντάξει, το έχουμε ξαναδεί να μην φτάνουμε τους στόχους μας. Κύριε Σακελαράκη, ευχαριστούμε
των υδρών ικανοποιητικού. Καταλάβαμε να είστε καλά. Φανίκο Σακελαράκης, ευχαριστούμε πάρα πολύ και ευχόμαστε τα ποτάμια να βρουν τη ροή τους ξανά. Και τα ψαράκια και όλοι μας. Να βρούμε και όλοι μας. Και όλοι μας. Άμα έρχεται η φυσική ροή στη φύση, θα έρθει και λίγο σε εμάς.